Να πάμε τώρα μέχρι την Αλόνησο. Εκεί όπου βρίσκονται δύο άνδρες. Γιατί άνδρες, Γιατί άνδρες δεν ξέρω. θα μας πούμε. Ο κύριος Στάθης Παναγιωτόπουλος και ο κύριος Βαγγέλης Παπατζιτζές. Σωστά. Καλημέρα σας. Πολύ σωστά. Πολύ σωστά τα είπα. Ο δάσκαλος και ο μαθής. Α, δηλώνεται μαθητής. Φυσικά. Δάσκαλος είναι, μην τον άκουνε, δάσκαλος είναι. Στάθη μου. Είμαστε και οι δύο εκπαιδευτές κατάρτισης, αλλά ο Βαγγέλης είναι πολύ πιο έμπειρος από εμένα και προκειμένου διεξάγει ένα εκπαιδευτικό πρόγραμμα κατάρτισης, το οποίο το παρακολουθώ ως μαθητής. Σ' αρέσει να είσαι γενικότερα μαθητής? Και μαθήτρια καμιά φορά. Αν φοράω ποδίτσα. Θα συμφωνήσει και ο κύριος Σακάς με αυτό. Βεβαίως. Για πες μας, Στάθη μου, σε είδαμε, έχουμε τα πλάνα που μπορούμε να δούμε, Κατερίνα Βάχλα, που μας έστειλαν, γιατί εδώ βλέπουμε την κατάδυση του Στάθη, σε ένα νησί λατρεμένο, καταπράσινο, μοναδικό, που περιμένει τους τουρίστες του και αυτό το καλοκαίρι. Έτσι. Αυτή τη στιγμή διεξάγεται ένα πρόγραμμα εκπαιδευτικό, το οποίο το εκπαιδεύει ο Βαγγέλης από τα συμπτώσεις, που λέγεται σπηλαιοκατάδυση, cavern diving, το οποίο προγράμμα του αντικειμενικών στόχους είναι η διείσδυση σε σκοτεινές, βαθιές, υγρές τρύπες. Δεν καταλαβαίνω γιατί γελάτε. Στείλε υποβρύχια. Για ξαναπες, θα μου το πεις το ίδιο. Βεβαίως, είναι η διείσδυση σε σκοτεινές, βαθιές, υγρές τρύπες. Τώρα αν ήταν η ράδιο Αρβίλα στον αέρα, δεν θα το παίζανε αυτό? Γιατί να το παίξουν, είναι ένα επιστημονικό γεγονός το οποίο αναφέρεται στις σπηλιές υποβρύχιες. Δεν υπάρχουν βρώμικες λέξεις, υπάρχουν βρώμικα μυαλά όπως το δικό σας για παράδειγμα. Ναι, είναι βρώμικο το δικό μου, είναι αλήθεια. Είναι μια πάρα πολύ ωραία περίπτωση, η οποία μας μαθαίνει, μας εκπαιδεύει ο Βαγγέλης 4-5 παιδιά και εμένα μαζί, μας εκπαιδεύει στο να διεισδύουμε μέσα υποβρύχια σπήλαια, το οποίο είναι ένα πραγματικά μαγικό περιβάλλον. Χρειάζεται ωστόσο μια ειδική τεχνική και μια ειδική μεθοδολογία, την οποία ο Βαγγέλης ξέρει πάρα πολύ καλά και μας τη μαθαίνει αυτές τις ημέρες. Ακριβώς. Πώς είμαστε γενικώς? Αρκετά καλή. Σήμερα θα δούμε βέβαια, γιατί σήμερα θα κάνουμε την πρώτη μας σπηλιά. Τα πλάνα που έχετε είναι... Με το κόκκινο μπλουζάκι είσαι εσύ. Ακριβώς, ο Στάθης. Ναι. Για να τα δω, Κατερίνα, με αυτά τα πλάνα, έτσι να τα χορτάσω, να δω τον Στάθη Παναγιωτόπουλο σε καταδύσεις με τη βοήθεια του Βαγγέλη Παπατζιτζέ. Προσέξτε να δείτε τώρα. Εκεί που βλέπετε, ο Στάθης διεισδύει δεν στο βλέπει. σκοτάδι. Ακριβώς. Άρα έχει το σκηνή, Βαγγέλη, έτσι. Έχει το σκηνή και στη μάσκα έχουμε βάλει ένα πανί, το οποίο δεν βλέπει τίποτα. Στην ουσία είναι σαν να είναι τελείως σκοτεινό περιβάλλον. Αν προσέξετε δηλαδή, μπροστά στη μάσκα του έχει... Ακριβώς. Και για ποιο λόγο γίνεται αυτό? Για να μπορούμε να διεισδύσουμε στις σκοτεινές, υγρές και για να κάνουμε να μάθουμε. Ακριβώς. Για να μάθουμε να καταδυόμαστε στις σπηλιές, οι οποίες σπηλιές είναι ένα περιβάλλον πάρα πολύ ωραίο και πάρα πολύ ενδιαφέρον, μαγευτικό, τολμώ να πω. Αλλά χρειάζεται, όπως είπα πριν, μια ειδική εκπαίδευση. Δηλαδή, δεν μπορείς να πας στη σπηλιά όπως κάνεις μια απλή κατάδυση, στην οποία έχεις την φάνη του νερού από πάνω και ανά πάσα στιγμή μπορείς με τον κατάλληλο ρυθμό να αναρτήσεις. Εδώ έχεις από πάνω σου βράχους, πέτρες, άρα θέλει μια τεχνική και μια μεθοδολογία, την οποία ξέρει πάρα πολύ καλά ο Βαγγέλης και μας την μεταλαμβαδεύει. Πάντως πρέπει ο Βαγγέλης να με μάθει αρχικά μπάνιο και μετά καταδύσεις για να μπορέσω κι εγώ να διεισδύω στις σκοτεινές. Πες το. Υγρές και βαθιές τρύπες. Μέχρι τότε κενό. Δεν θα μπορέσω να διεισδύσω. Τι να κάνουμε, όσο μπορεί ο καθένας. Πρέπει βέβαια, επίσης πρέπει να πω και κάτι ακόμα που ενδιαφέρει τους δίτες, ιδίως τους υποψήφιους δίτες, ότι απαιτείται και ένας κατάλληλος εξοπλισμός, το οποίο δεν έχουν όλοι. Και λεφτά. Όχι, λεφτά όχι ιδιαίτερα, εξοπλισμός. Για τη διείσδυση. Η σπηλαιοκατάδυση είναι κάτι εξαιρετικό, είναι κάτι πολύ όμορφο. Ναι, τον παρακολουθώ τι λέει. Ο ψυχίατρος μας λέει για να είναι ασφαλής η διείσδυση χρειάζεται εξοπλισμός. Έτσι. Μόνο επιστημονικά μιλάμε, καθαρά. Για να είναι καθαρά λέει. Και έχει πολλές σκοτεινές και υγρές τρύπες η Αλόνησος? Όχι, πλάκα όχι πάρα πολλές. Δεν έχουμε πάρα πολλές σπηλιές. Δεν υπάρχουν πολλές σπηλιές οι οποίες, επειδή η Αλόνησος είναι μέσα στο θαλάσσιο πάρκο, δεν είναι όλες οι περιοχές επισκέψιμες από δίτες, που σημαίνει ότι μπορεί να υπάρχουν σπηλιές, τις οποίες όμως δεν επιτρέπεται να πλησιάσουμε, διότι ζουν, εγκαταβιούν και αναπαράγονται τις μεσογειακές φώκες. Είναι και αυτό ως παράγον. Οπότε υπάρχουν λίγες σπηλιές στις οποίες μπορούμε να διεισδύσουμε. Βέβαια, τον άλλο μήνα
θα έρθουν οι Σουηδέζες. Συγγνώμη, παρασύρθηκα. Στάθη μου, κοίταξε να δεις. Αυτά τα νησιά των σποράδων, των συμπλεγματικών σποράδων, έχουν Σουηδέζες, Γερμανίδες, Ιταλίδες, Ελληνίδες. Αλλά τις Ελληνίδες τις βλέπεις και στη Θεσσαλονίκη. Ναι, δεν πειράζει. Επανάληψη να γίνεται. Μην τις μαθήσω. Όχι αμέσως, ρώτα. Ο Δημήτρης Τρουμπάκος είμαι, Στάθη. Και φαίνεται, είναι ο Δημήτρης και φαίνεται. Γεια σου, Στάθη. Από πού κόλλησες το μικρόβιο, το καλό μικρόβιο αυτό για την κατάδυση, δηλαδή πριν πόσα χρόνια και πώς? Πριν από 4 χρόνια, εντελώς τυχαία, περνούσα έξω από ένα καταδυτικό στην Ανώνυση και τους είδαν ετοιμάζονται και μ' άρεσε αυτή η ιστορία που έβαζαν μπουκάρι στην Ελπακιδί. Μ' αρέσει πάρα πολύ η θάλασσα. Πιστεύω ότι η θάλασσα είναι ό,τι ωραιότερο υπάρχει. Πήγα στον εκπαιδευτή τότε σε ένα φίλο μου τον Παναγιώτη και δεν μπορώ να μάθω. Μου λέει βεβαίως τι μπορείς. Και ασχολήθηκα και η πρώτη μου εμπειρία, η πρώτη φορά που πήγα μέσα στο νερό και βρήκα, ξέρεις εσύ, την ουδέτερη πλευστότητα, δηλαδή μέσα στα μεσόνερα, μπορείς να βουλιάρουν τα επιπλέον, ήταν τόσο μαγικό συναίσθημα που καμιά φορά λέω στους μαθητές ότι ο μοναδικός κίνδυνος της αυτόνομης κατάδυσης, επειδή είναι μια πολύ ασφαλής δραστηριότητα, ο μοναδικός κίνδυνος είναι να το δοκιμάσεις μια φορά και να σ' αρέσει τόσο πολύ που να μην δεις να κάνεις τίποτα άλλο. Αυτό έπαθα κι εγώ. Επειδή διαπίστωσα ότι μ' άρεσε πάρα πολύ να εξηγώ στους άλλους ανθρώπους πώς γίνεται, αποφάσισα να δουλέψω σκληρά αυτά τα τελευταία 4 χρόνια για να γίνω εκπαιδευτής και να μπορώ να πάρω το φίλο μου, εσένα, τη φίλο μου τον παιδί μου και να σου πω: ελάτε, είναι και μαθητής και δάσκαλος ο Στάθης. Ο Στάθης είναι πολύ καλός. Το κατέχει το πράγμα, το κατέχει. Το κατέχει πολύ καλά, πολύ καλά. Και σαν δίτης και σαν εκπαιδευτής. Έχεις πει στον Αντώνη το Κανάκη και στους υπόλοιπους να κάνουν. Βέβαια, ανοιχτή πρόσκληση πάντα. Όταν έρθουν καλοκαίρι στην Ανώνυση, ότι θα χαρώ, τι να σου πω, πάρα πολύ. Να πάμε να φτιάξουμε μαζί. Δεν έχουν κάνει, όχι. Δεν έχουν κάνει. Δεν σε εμπιστεύω, Στάθη, για να τους μάθεις. Είδες τα λόγια μας γίνονται πίσω κόμματα. Θα ήθελα πάρα πολύ σε αγαπημένους φίλους να τους πιάσω από το χέρι και να τους πω: ελάτε, παιδιά, να δείτε κάτι καταπληκτικό. Αυτό είναι πάρα πολύ συναίσθημα. Και ο Βαγγέλης το ζει τόσα χρόνια, το ξέρει. Και μετά να τους αμολύσεις εκεί και να μην τους βγάλεις ποτέ στην επιφάνεια. Και να μείνω εγώ από δουλειά του χειμώνα. Στάθη, να σε ρωτήσω κάτι. Πώς βρέθηκες στην Αλώνησο, είσαι από εκεί? Υπό μία έννοια, ο πατέρας μου γεννήθηκε, μεγάλωσε και πέθανε στην Αλώνησο. Η μητέρα μου Θεσσαλονικιά και έχουμε μία επαφή με το νησί από πολύ μικρά παιδιά, από μωρό δηλαδή. Τότε που είναι νεκρά θάλασσα ήταν ακόμα άρρωστο, φαντάζομαι. Λοιπόν, πάρα πολλά χρόνια δηλαδή και έρχομαι από τότε μανιωδός και έχω ένα μακροπρόθεσμο σχέδιο, όχι πολύ μακροπρόθεσμο, να μείνω και μονίμως εδώ αν τα καταφέρω. Να μείνεις μόνιμα στην Αλώνησο? Θα το ήθελα πολύ, ναι. Θα βάλεις δημαρχηλίκη? Όχι, γιατί πρέπει να μείνεις μονίμως κάπου που πρέπει να σου πει. Όχι, αλλά θα βγεις παμψηφί. Μπορώ να βρω μια. Ευχαριστώ που το λες. Ευχαριστώ πολύ που το λες. Αλλά μπορώ να βρω μια δουλειά λίγο πιο τύπου να καλλιεργώ κάτι. Αγκουράκια. Όχι, πατάτες, αγκουράκια, τα πανάκια. Καταδύσεις το χειμώνα, ναι, γιατί όχι. Μάλλον καταδύσεις. Η κατάδυση γίνεται πάντα. Δηλαδή υπάρχει πάντα θερμική προστασία που σημαίνει ότι και κρύο να κάνει, φορά την κατάλληλη στολή βουτά δεν έχει σημασία. Δεν πειράζει. Δεν είναι κάτι υποχρεωτικά καλοκαιρινό και δεν είναι επίσης και extreme sport. Είναι δραστηριότητα να ψυχείς πεντακάθαρα. Για να το κάνω, συγγνώμη που λέω τώρα αυτό, αλλά για να το κάνω εγώ που είμαι 53 χρονών υπέρβαρος καπνιστής και είσαι και μεγάλος. 53 είσαι μεγάλος. Βεβαίως. Για να το κάνω λοιπόν εγώ και να μπορώ να το κάνω, πάρα να μπορεί οποιοδήποτε. Αυτό πιστεύω. Να σου πω, Σταθή, στον απολογισμό της σεζόν από τους Ράδιο Αρβίλα, τι κρατάς? Ήταν μια πολύ ευχάριστη, πολύ αστεία και πολύ πετυχημένη χρονιά. Αυτό κρατάω. Στην οποία δουλέψαμε σκληρά. Τα άλλα παιδιά δουλέψαν περισσότερο, πρέπει να το απολογίσω αυτό. Αλλά βγήκε ένα ωραίο αποτέλεσμα το οποίο νομίζω ότι δεν ενόχλησε κανέναν και γέλασε ο κόσμος και ξέσκασε και πέτυχε το στόχο. Αυτό. Ήταν μια εκπομπή που είχε σκοπό να σατηρίσει τα κακό κείμενα χωρίς να βάλει, ας πούμε. Είναι μια εκπομπή που θέλει να σατηρίσει τα κακό κείμενα χωρίς να βάλει περιορισμούς, δηλαδή ακόμα και τον εαυτό της. Αυτό εννοώ. Αλλά νομίζω ότι το στόχο τον πέτυχε. Για σένα, Στάθη, η επιτυχία μιας εκπομπής είναι τα νούμερα ή η αποδοχή του κόσμου που αποφάσισε? Ναι. Όχι. Η επιτυχία της εκπομπής είναι η αποδοχή του κόσμου. Τώρα σε πίσω άλλο μιλικά στην πλάτη για να ρευστείς, όχι συγγνώμη, για να σου πει μπράβο. Και δεύτερον, το να πετύχει, αν είναι περίπου μια εκπομπή μουσική, η οποία θέλει να παρουσιάσει την καλή μουσική, εάν παρουσίασε όντως την καλή μουσική, αυτή είναι η επιτυχία, αν πετύχει το στόχο της. Δηλαδή. Τα νούμερα είναι παρεπόμενο. Πάντως την Τετάρτη θα προβάλλουμε και εδώ μια συνέντευξη με την σκληρή τηλεκριτικό, την Αφροδίτη τη Γραμμέλη, η οποία στο σχόλιο της για σας λέει πολύ σημαντικά πράγματα, δεν θέλω να πω τι,
Πάντως σας βάζει στην πρώτη γραμμή της σάτυρας, κάνοντας αντιπαράθεση με άλλες τέτοιου είδους εκπομπές, και επιμένει ότι εσείς είστε ακριβώς η σατυρική εκπομπή, γιατί σατυρίζετε με τον ίδιο τρόπο και την κυβέρνηση και την αντιπολίτευση και τους απλούς τηλεαστέρες. Και αυτό για εκείνη είναι το σημαντικό. Καλά έκανες και δεν μας είπες τι είπε η... Δεν είπα, δεν λέω. Κάνει αντιπαράθεση, δεν λέω. Ήταν κρύο αυτό, σαν τα ανέκδοτά σου. Είσαι τρε. Και την ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα μας πείτε ένα σύντομο ανέκδοτα ή να το πει ο Βαγγέλης αντί για σένα? Μισό λεπτό λίγο. Κάνω πλάκα. Αν είχατε καλεσμένο Φερρυπίν τον Αντώνη Ρέμο, που λέγατε φέρνω σε ένα τραγουδάκι στα γρήγορα. Ναι. Εκεί πάνε το θράσος μας. Όχι, Ζήνα, πρόσεξε με λίγο. Εγώ, όπως ξέρετε και από τους Ράδιο Αρβίλα, αποφοίτησα στο πρώτο λύκειο Τσιμπούκι. Πολύ ωραία, με βοήθειά μας. Και τώρα που σε έχω απέναντί μου πρέπει να το πω, διότι όντως υπάρχει αυτό το πρώτο λύκειο. Είναι περιοχή Τσιμπούκι. Και για τον κόσμο που μας παρακολουθεί από το Βόλο, γιατί με κανιβαλίσατε. Ήταν με σπουδές σε όλα τα μαθήματα. Και πέρασα με επιτυχία. Εμείς θέλουμε να γνωρίσουμε όλες τις αποφύτους αυτού του σχολείου. Όλες. Έχεις άμα λέμε και κανένα αστείο παραπάνω, δεν χάνω. Για πείτε μας ένα ανέκδοτο στα γρήγορα. Θέλεις να σου πω το συντομότερο ανέκδοτο του κόσμου? Θέλω να είναι αργό και βασανιστικό. Θέλεις να σου πω το συντομότερο ανέκδοτο του κόσμου? Ναι. Να σου πω άλλο ένα. Κατάλαβες τόσο σύντομο που ούτε ακούς. Δεν μπορεί να πάρει. Δεν έχω κανένα πρόχειρο. Όλο χιδιότητας λέω το τελευταίο καιρό, οπότε καλύτερα να μην πω. Ναι, όμως μωρέ Στάθη, εσείς κάνετε τέτοια νούμερα τηλεθέασης τεράστια. Πείτε ένα. Ωραία, περίμενε. Έλα, πες, γιατί υποφέρω. Θα έχεις παρατηρήσει σε πλάνα και τέτοια πράγματα ότι οι δίτες οι οποίοι βουτάνε από σκάφη κλπ. Κάθονται με την πλάτη στην κουπαστή του σκάφους, ωραία με την πλάτη στη θάλασσα, και κατάρα τη μάστη του ρυθμιστή του και μετά τα χέρια εδώ τα βάρη του και φεύγουν πίσω ανάποδα και βουτάνε στη θάλασσα. Γιατί το κάνουν αυτό το πράγμα, πες μου? Δεν έχω τόσο μυαλό. Διότι αν πέσουν μπροστά θα πέσουμε στη βάρκα. Αυτό είναι καλό. Αυτό είναι καλό, δεν είναι χειροκρότημα. Θέλω να δω αν και ο Βαγγέλης μπορεί μπροστά στο Στάθη να πει ανέκδοτο. Ανέκδοτο εγώ? Δεν είμαι τόσο καλός. Δεν είμαι τόσο καλός. Έλα τώρα, σε όλα είσαι καλός. Σε όλα είσαι. Δεν είμαι τόσο καλός. Όχι. Δεν θα πω ανέκδοτο, δεν θα πάρω τη δουλειά του Στάθη. Στάθη, το αγαπημένο σου ατού ποιο είναι στον εαυτό σου? Μάλλον με τι σε έχει πρικήσει καλύτερα ο Θεός ή η φύση, πιστεύεις? Όπα, πρικήσει είναι λέξη. Πες εσύ, Βαγγέλη, ναι. Με το τι τον έχει πρικήσει? Όχι, το καλύτερο ταλέντο που του έχει δώσει ο Θεός ή η φύση? Άρε Στρουμπάκο. Ο Στάθης είναι πολύ έξυπνος άνθρωπος καταρχήν. Εγώ τον έχω γνωρίσει πριν λίγα χρόνια, τον γνώρισα εδώ στην Αλόνισο. Κάνουμε αρκετή παρέα, κάνουμε και στην Αθήνα παρέα, όταν με το καλό έρχεται. Είναι πολύ έξυπνος άνθρωπος, έχει πολύ χιούμορ και είναι και τελειομανής. Δηλαδή, ακόμα ας πούμε με τις καταδύσεις τώρα που έχουμε τη στενή επαφή, θέλει να τα κάνει όλα σωστά και αν δεν το κάνει σωστά θα το κάνει 10 φορές. Μέχρι να το κάνει όπως θέλει αυτός και όπως πρέπει. Στάθη, το αγαπημένο σου, ποιο είναι το ταλέντο σου μάλλον εσένα? Ποιο πιστεύεις ότι είναι? Δεν έχω ταλέντο, εννοείς στο επίπεδο της κατάδυσης. Μ' αρέσει πολύ, έχω κάτι που το έχω μάθει και από τον Βαγγέλη. Μου αρέσει πάρα πολύ και βρίσκω ότι τέλος πάντων γίνεται καλά το να πάρουν έναν άνθρωπο που είναι τελείως άσχετο το θέμα και να το εξηγήσουν με τρόπο που θα τα καταλάβει, και όχι μόνο θα τα καταλάβει, αλλά θα θέλει να τα δοκιμάσει και να τα κάνει ο ίδιος. Αν το λες ταλέντο, αυτό είναι. Μάλιστα. Δεν είμαι ο καλύτερος δίτης, σε πάση αλλά μπορώ να σε πάρω από το χέρι και να σου βοηθήσω να δεις κάτι και να το καταλάβεις και να το ευχαριστηθείς κιόλας. Και αποχαιρετώντας σας, θέλω να μου πείτε από ένα λόγο που κανείς πρέπει να επισκεφτεί την Αλόνισο, αυτό το μοναδικό νησί. Ας πει ο Στάθης. Προηγείται. Συνηθίζω να λέω ότι είναι ένα νησί το οποίο είναι τόσο διαφορετικό από όλα τα άλλα, και αυτό βέβαια πιστεύουν όλοι οι άνθρωποι από όλα τα χωριά. Αλλά εν πάση περιπτώσει είναι ένα νησί το οποίο σε βοηθάει να βρεις τον εαυτό σου. Τι είσαι πραγματικά, θα το βρεις πάνω στην Αλόνισο. Αυτό πιστεύω. Και αυτή η χώρα πάνω στη Σαλονίσου είναι μοναδική.
Ακριβώς. Πολύ ωραία νερό. Θα σας πω εγώ που δεν είμαι από την Αλόνισο και είμαι λίγο πιο αντικειμενικός. Η Αλόνισος είναι ένα νησί πράσινο με πολύ καθαρά νερά, ασφαλή νερά, φιλόξενους ανθρώπους και ειδικά για το δικό μας κομμάτι στο θέμα των καταδύσεων. Είναι θαλάσσιο πάρκο, ενδείκνεται για τέτοια πράγματα. Πολύ ζωή. Πολύ ζωή, Και έχει και τις διάρκεια, φώκες. και έχει και τις φώκες μέσα και έξω από το νερό. Να, ναι, το καλό. Και καλό φαΐ. Καλό φαΐ. Είσαι καλός άνθρωπος, Βαγγέλη. Σε εκτίμησα ιδιαιτέρως. Βαγγέλη, δεν υπάρχει καλύτερος δάσκαλος στην κατάδυση με αυτόν. Πιο μεταδοτικός, πιο γλυκός, πιο πρόθυμος. Μπορεί να είσαι κουτός, καλή ώρα, κουτός μαθητής και να του ζητήσει, του εξηγήσει 15 φορές, του εξηγήσει 15 φορές πάντα χαμογελώντας. Στάθη, θέλω να κλείσουμε με αυτό ακριβώς το λόγο που, για τον οποίο κάνεις τις καταδύσεις. Γιατί διεισδύεις. Είναι το, τι να σου πω, ένα από τα πιο ευχάριστα, εκτός από τη μουσική, ένα από τα πιο ευχάριστα πράγματα που έχω γνωρίσει στη ζωή μου. Είναι κάτι που δεν μπορείς να το καταλάβεις αν δεν το κάνεις. Για τους φιλοκατάδες λέει. Συγκεκριμένα για τους φιλοκατάδες. Οι φιλοκατάδες είναι μια ειδική εκπαίδευση που κάνουμε για να μας βοηθήσει να επιτύχουμε ασφαλή διείσδυση σε σκοτεινές, υγρές και βαθιές τρύπες. Τέλειο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και πάμε σε ασφαλή. Γιατί γελάτε, δεν καταλαβαίνω. Εγώ από όλα αυτά έχω μείνει στις τρύπες. Εντάξει, και το κασέρι, το τυρί το έμεντα λέει. Τρύπες, αλλά δεν το κάνω. Εγώ τώρα το ότι είμαι δάσκαλος σε όλο αυτό, κάπως μου έρχεται. Εγώ και άλλο πράγμα ήρθα. Εσύ πρόσεξε την κατάδυση να την κάνεις με το κεφάλι προς τα πίσω, γιατί προς τα μπρος θα βρεις τη βάρκα. Θα πες τη βάρκα. Σωστά. Είμαι καλή μαθήτρια. Σωστά. Άρα πήρες το πρώτο μάθημα, λοιπόν. Τώρα λείπει η διείσδυση. Σας περιμένουμε στην Αλόνισο όλους σας για να πάρετε το δεύτερο μάθημα, λοιπόν, της καταδύσης. Ωραία, πάρα πολύ ωραία. Θα πάμε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κοιτάξτε και τα πλάνα drone από πάνω από την Αλόνισο, νησάρα. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πολύ. Καλές καταδύσεις. Βέβαια το σωστό είναι καλές διεισδύσεις. Και ασφαλής πάνω απ' όλα. Πολιτικής. Που χρειάζεται εξοπλισμός πάνω απ' όλα. Έτσι ακριβώς. Είσαι ένας. Λοιπόν, φιλιά.